Θυμάστε λοιπόν πριν λίγο καιρό, πριν μερικούς μήνες, προς το τέλος του έτους έχει γίνει πραγματικά με το σκάνδαλο με το δανό σούπερ δότη και τα 197 παιδιά του. Ο δανός σούπερ δότης σπέρματος. Εξακολουθεί, κυρίες και κύριοι, να υπάρχει μια ανησυχία και ένας προβληματισμός στους ανθρώπους που θέλουν να χρησιμοποιήσουν κάποια δωρεά σπέρματος ή δωρεά οαρίων προκειμένου να αποκτήσουν ένα μωράκι. Και γι' αυτό είναι εδώ μαζί μας ο ειδικός επιστήμονας, ο κύριος Καρατζής. Καλώς ήρθατε. Χαίρομαι που είσαστε εδώ. Γεια σας, Φωτεινή. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Καλώς ήρθατε. Παρακαλώ, ελάτε εδώ να θυμηθούμε λίγο μαζί με τους τηλεθεατές μας αυτό το περιστατικό, κύριε Καρατζή. Πραγματικά εξακολουθεί να μας προβληματίζει. Δεν ξέρω αν το βιώνετε κι εσείς ως γιατρός στο ιατρείο σας, από τους ανθρώπους που έρχονται. Ναι, πάρα πολύ. Ήταν μια στενάχωρη κατάσταση, ναι, η οποία δημιουργήθηκε. Αυτό προέκυψε γιατί ο συγκεκριμένος δότης ήταν και μια σπάνια περίπτωση, με την έννοια δηλαδή ότι το συγκεκριμένο γογονίδιο δεν ανιχνεύτηκε στο περιφερικό του αίμα, ανιχνεύτηκε μόνο σε ένα κομμάτι του σπέρματος που λέγεται ουσιαστικά μοσαϊκισμός και το κάνει ακόμα πιο σπάνιο. Παρ' όλα αυτά, τι σημαίνει αυτό όταν ένας, όπως τον είπες πολύ γλαφυρά, σουπερδότη? Πώς προέκυψε να είναι σουπερδότης? Προέκυψε ότι ακριβώς ενώ οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν συγκεκριμένα μητρώα δοτών σπέρματος και οαρίων, που σημαίνει ότι όλες οι μονάδες μιας επικράτειας, όταν φτάνουν ένα συγκεκριμένο όριο που για τη χώρα μας είναι ο αριθμός 10 γεννήσεων και όταν προσφέρονται σε δότριες που έρχονται από το εξωτερικό φτάνει τις 12. Ναι, δηλαδή κάθε δότης σπέρματος εδώ στη χώρα μας μπορεί να βοηθήσει να γεννηθούν 10 παιδιά. 10 παιδάκια. 10 παιδάκια. Ακριβώς. Εδώ όμως στη συγκεκριμένη περίπτωση με το δανό, λίγο... Μισό λεπτό. Ναι. Αυτό λοιπόν αυτό αφορά το εθνικό μητρό της χώρας μας. Κάθε χώρα έχει το δικό της μητρό. Μάλιστα. Τώρα, τι συμβαίνει? Όταν φτάσει στο νούμερο 9, αυτόματα σε όλες τις μονάδες που βοηθούν σε αναπαραγωγή της επικράτειας, χτυπάει ένα κόκκινο φωτάκι στο barcode του συγκεκριμένου δότη. Οπότε γνωρίζουν όλοι. Και αντίστοιχα δότριας οαρίων. Οπότε γνωρίζουν όλοι. Γνωρίζουν ότι αυτό είναι τελευταίο και από εκεί και πέρα αυτομπλοκάρεται. Δηλαδή ο συγκεκριμένος δότης δεν ξαναχρησιμοποιείται. Αυτό όμως που λέμε τώρα δεν ισχύει σε πανευρωπαϊκό επίπεδο. Εκεί αρχίζουν τα προβλήματα. Εκεί αρχίζει η ιστορία. Δηλαδή, αντίστοιχα, εάν ο δότης πήγαινε το σπέρμα αυτό στη Γαλλία, οι Γάλλοι δεν γνωρίζουν ότι πόσα έχει δώσει. Αντίστοιχα, το ίδιο ισχύει για το Βέλγιο, για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης γενικότερα. Η λύση είναι ότι θα πρέπει να υπάρχει ένα πανευρωπαϊκό registry, το οποίο θα πρέπει να φτάσουν και να πούμε ότι ένας δότης μπορεί πανευρωπαϊκά να δώσει X αριθμό γεννήσεων. Κατάλαβα τι λέτε. Άρα δεν υπήρχε. Παρακαλώ, ελάτε. Παρακαλώ, κύριε Καρατζή. Άρα δεν υπήρχε αυτή η διασύνδεση όλων των μονάδων σε ευρωπαϊκό. Δεν υπάρχει. Και δεν υπάρχει ακόμα. Ελάτε, παρακαλώ. Εκεί αρχίζουν τα προβλήματα λοιπόν. Δεν υπάρχει αυτή η διασύνδεση. Οπότε το ίδιο δείγμα σπέρματος μπορεί να πάει και να δώσει αυτά τα 200 παιδιά ανά την Ευρώπη. Ακριβώς. Για να μην παρερμηνεύσουμε όμως ορισμένα πράγματα, θα πρέπει να πούμε όμως ότι στη χώρα μας γενικότερα, που έχει ένα πάρα πολύ αυστηρό ηθικονομικό πλαίσιο. Και με την αρχή που βοηθούμε στις αναπαραγωγής. Η οποία είναι πάρα πολύ ενεργής και πάρα πολύ προσεκτική στους ελέγχους που κάνει στις μονάδες υποβοηθούμενης αναπαραγωγής της επικράτειας. Όλοι οι δότριες οαρίων αλλά και σπέρματος κάνουν μια σειρά από ένα πολύ ενισχυμένο πακέτο εξετάσεων. Αυτό δεν πρέπει να το παραγνωρίσουμε. Ελέγχονται. Όχι μόνο ελέγχονται, ελέγχονται πάρα πολύ σε μια τεράστια γκάμα από νοσήματα κληρονομικά και όχι όπως ήταν πριν κάποια χρόνια που ήταν ένα πολύ βασικό πακέτο. Αυτό το οποίο συζητάμε τώρα
δεν ισχύει σε όλες τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν γίνονται οι ίδιοι έλεγχοι παντού, δηλαδή. Όχι. Μάλιστα. Και αυτό αυξάνει περισσότερο το έλλειμμα του σωστού ελέγχου. Πρέπει να τονίσουμε ότι η χώρα μας είναι από τις πιο ασφαλείς χώρες όσον αφορά τους δότες ή δότριες γεννητικού υλικού. Αυτό πρέπει να ελεγχθεί. Ναι. Και όχι ότι πρέπει να το πενευτούμε. Αυτό αποτελεί και ένας από τους λόγους που η χώρα μας αποτελεί κέντρο ιατρικού τουρισμού όσον αφορά την υποβοηθούμενη αναπαραγωγή. Βέβαια, έρχονται άνθρωποι εδώ, δηλαδή, το πρέπει βλέπουμε. να δώσουμε και μια φωτεινή πλευρά της όλης ιστορίας. Ναι. Αλλά ταυτόχρονα αυτό είναι ένα καμπανάκι, αυτό το οποίο συνέβη. Για να ληφθούν μέτρα. Να ληφθούν μέτρα σε πανευρωπαϊκό όμως επίπεδο πια. Και όπως είπαμε και στην αρχή της κουβέντας μας, θα πρέπει να υπάρχει ένα συντονισμός όλων των μονάδων, τουλάχιστον στην Ευρωπαϊκή Ένωση, αλλά και πέραν του Ατλαντικού, ώστε να μην φτάσουμε να δούμε αυτά τα νούμερα τα οποία είδαμε τις προηγούμενες μέρες. Εγώ θέλω να σας ευχαριστήσω πολύ. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Ευχαριστώ. Ευχαριστώ. Νομίζω ότι καθησυχάσαμε λίγο με τα δεδομένα που έχουμε. Έτσι πρέπει. Να είστε καλά. Σωστό. Σε ευχαριστώ, κύριε Καρατζή. Να είστε καλά. Να είστε καλά. Και θα συνεχίσουμε το συγκεκριμένο θέμα. Παρακαλώ, θα συνεχίσουμε.